Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε να αρχίσουμε εδώ. Πάντοτε παρέα στο πρώτο πρόγραμμα ραδιοφώνου. Θα ενημερωθούμε σήμερα για αυτή την ημερίδα η οποία πραγματοποιείται αυτό το Σάββατο, επιστροφή στη διατροφική αυτάρκεια, όπως είπα, στο Πολιτιστικό Κέντρο του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου θα γίνει αυτό. Πρωί-πρωί αρχίζουν, 10 το πρωί μέχρι και τις 2:30, αλλά νομίζω ότι θα διαρκέσει πολύ περισσότερο γιατί είναι πολλά τα ενδιαφέροντα, έτσι και ποικίλα. Και νομίζω, επειδή είναι και η δεύτερη χρονιά που οργανώνεται, θα έρθει ο κόσμος ο οποίος είναι ήδη ενημερωμένος, αλλά και ο κόσμος ο οποίος πραγματικά άρχισε και ευαισθητοποιείται, κύριε Σόζο. Ο κύριος Νίκος Σόζος, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ, Βίκη. Χαιρετίζουμε τους ακροατές και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία στο πρόγραμμά σας. Ο λόγος είναι για την επιστροφή στη διατροφική αυτάρκεια. Mm-hmm. Πολύ σωστά, όπως ανάφερες, είναι η δεύτερη χρονιά η οποία διοργανώνουμε αυτή την ημερίδα τροποντινά. Mm-hmm. Όπου το σλόγκαν της εκδήλωσης είναι «Γυρίζουμε πίσω mm-hmm. για να πάμε μπροστά». Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει ένα τεράστιο ρεύμα, αν μου επιτρέπετε κύριε Σόζο, που ασπάζεται ακριβώς αυτό που είπατε κι εσείς. Ότι γυρίζουμε πίσω για να πάμε μπροστά. Το καλό είναι ότι τώρα τον μπροστά θα το δούμε με μια άλλη οπτική. Με εκείνη που έχουμε καταστρέψει, με τη σοφία πλέον το χρόνο, γιατί ο χρόνος μας παρέχει αυτή την σοφία. Σωστά. Για να βλέπουμε με διαφορετική οπτική πλέον και να ζυγίζουμε τα πράγματα με διαφορετική οπτική και ανάλογα να πράττουμε, εν πρώτης. Εν δευτέρης, αξιοποιώντας πάντοτε την τεχνολογία του 2017, πρώτων πυλών του 2018. Πολύ σωστά. Ευχόμαστε όλοι να είμαστε σοφότεροι. Το θέμα για τη διατροφική αυτάρκεια είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Έχει να κάνει και με την υγεία μας πρωτίστως και την οικονομία και γενικότερα για μια ποιοτική διατροφή. Mm-hmm. Ξέρετε τι θέλω να κάνουμε και παρακαλώ. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Θέλω να μας αναφέρετε το πρόγραμμα της εκδήλωσης για να αντιληφθείτε, φίλε ακροατές, εγώ το κρατώ στα χέρια μου και το ξέρω. Ποιοι θα μιλήσουν και τι θα παρουσιαστεί. Βεβαίως. Καρχήν να αναφέρουμε ότι το πρόγραμμα είναι σε δύο μέρη. Στο πρώτο μέρος θα έχουμε κάποιες ομιλίες και επίσης θα δώσουμε σπόρους στους συμμετέχοντες. Ξεκινούμε με το καλωσόρισμα. Στη συνέχεια έχουμε χαιρετισμό από την κυρία Ιωάννα Παναγιώτου, Επίτροπο Περιβάλλοντος, την οποία ευχαριστούμε θερμά λόγω του ότι έχει θέσει την όλη εκδήλωση υπό την αιγίδα της. Mm-hmm. Συνεχίζει με χαιρετισμό από την κυρία Χρήσο Κατσόνη, πρόεδρο της εθελοντικής ομάδας Κίνημα Ζωής. Και μετά ξεκινούμε, πάμε στους κύριους ομιλητές μας. Mm-hmm. Ξεκινώντας με τον γιατρό τον Γεώργιο Κατσόνη, ομοιοπαθητικό ιατρό και συντονιστή της εθελοντικής ομάδας Κίνημα Ζωής Κύπρου, mm-hmm. με θέμα υγεία με λαχανικά από παραδοσιακούς πόρους. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα και σίγουρα είναι και ο λόγος της εκδήλωσής μας να επιστρέψουμε πίσω στους παραδοσιακούς πόρους, παραδοσιακές καλλιέργειες, mm-hmm. όπου θα εξασφαλίσουν και πάνω στην ώρα, γιατρέ, καλώς ορίσατε. Δυσκολευτήκατε λίγο. Πολύ κίνηση, φαντάζομαι στους δρόμους. Βρήκα όλα τα φανάρια κόκκινα. Και αυτό είναι κόκκινο, αλλά εκπέμπουμε. Το φετάκι μας. Λοιπόν, καλώς ορίσατε. Σας παραγγείλαμε νεράκι για να πιείτε. Μόλις τώρα ο κύριος Σόζος αναφέρθηκε έτσι στη δική σας την ομιλία, υγεία με λαχανικά από παραδοσιακούς σπόρους. Να μας επιτρέψετε να συνεχίσει ο κύριος Σόζος αναφερόμενος στο υπόλοιπο πρόγραμμα και μετά θα ανοίξουμε και τηλεφωνικές γραμμές και θα επανέλθουμε έτσι και στα της ομιλίας σας. Σας ακούμε, κύριε Σόζο. Μάλιστα, συνεχίζουμε με τη θεματική που είναι και το υπόθεμα, όπως είπαμε, το σλόγκαν της εκδήλωσης, με τον κύριο Μανώλη Μίλιο, αγρότη βιολογικής καλλιέργειας, ο οποίος μας έρχεται από τη Βόρεια Ελλάδα και ο τίτλος της παρουσίασής του είναι «Γυρίζουμε πίσω για να πάμε μπροστά». Να αναφέρω ότι ο κύριος Μανώλης Μίλιος ήταν ένας καλλιεργητής συμβατικής καλλιέργειας και στη συνέχεια ξεκίνησε τη βιολογική καλλιέργεια. Μετά έχουμε τις δραστηριότητες. Το θέμα είναι οι δραστηριότητες του πελίτη και διεθνείς δράσεις για τους παραδοσιακούς σπόρους, από τον κύριο Παναγιώτη Σενατούδη,
ιδρυτή της εναλλακτικής κοινότητας Πελίτη. Η εναλλακτική κοινότητα Πελίτη, να σας αναφέρω ότι είναι μια κοινότητα η οποία εδώ και 25 χρόνια μαζεύει παραδοσιακούς σπόρους στην Ελλάδα, ούτως ώστε να τους διαφυλάξει τροποντινά και να τους διασώσει, να τους να έχουν οι οικογένειες να παραδοσιακούς σπόρους. Και συνεχίζουμε με τον κύριο Άγγελο Κυραντζή, λειτουργό του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών στην Κύπρο, όπου το θέμα είναι διατήρηση σπόρων παραδοσιακών ποικιλιών στην Τράπεζα Γενετικού Υλικού του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών, όπου θα μας αναπτύξει τις διαδικασίες διαφύλαξης όπως έχουν εξελιχθεί στο Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών. Και μετά θα έχουμε ένα μισάωρο όπου οι συμμετέχοντες θα έχουν το χρόνο να κάνουν ερωτήσεις. Και εδώ θα ήθελα να σας αναφέρω ότι πέρσι που κάναμε αυτήν τη συζήτηση ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, και αυτόν που προσέξαμε, Βίκη, είναι ότι υπάρχει μια αφύπνιση. Υπάρχει μια αφύπνιση και ο κόσμος αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να επιστρέψουμε πίσω στους παραδοσιακούς μας σπόρους και στην καλλιέργεια με τρόπους οικολογικούς. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θεωρώ πάντως ότι μισή ώρα είναι πάρα πολύ λίγη. Θα δεχθείτε έναν καταιγισμό ερωτημάτων. Όντως υπάρχει αυτή η αφύπνιση, αν και εφόσον αναλογιστώ από τον κόσμο που πραγματικά ενδιαφέρεται. Μέσα από τις εκπομπές σου εσύ το βιώνεις αυτό. Μα πάρα πολύ έντονα, γιατί προγραμματίζω και άλλα θέματα, αλλά τα τηλέφωνα που δέχομαι από ακροατές είναι κάνε μας αυτό το θέμα να μας διαφωτίσεις όσον αφορά τους σπόρους ή τα βιολογικά ή πια βότανα ή θέλουν ό,τι πιο καθαρό μέσα σε όλο αυτό το οποίο βλέπουμε να παρουσιάζεται και δεν ξέρουμε τι καταναλώνουμε. Ο κόσμος θέλει μια καλή πληροφόρηση, γιατρέ. Και αυτό προσπαθούμε να του δίνουμε. Είναι μια καλή τροφή και για σκέψη, αλλά αν θέλετε και για επιστροφή, όπως είπαμε, πίσω, για να πάμε μπροστά με καλύτερους ιονούς, με καλύτερες προοπτικές, με καλύτερη υγεία. Προφανώς κάτι κάναμε πάρα πολύ λαθασμένα. Και ο κόσμος εκείνο το οποίο απαιτεί, και προφανώς εμείς εδώ είμαστε για να το δώσουμε, είναι οι σωστές πληροφορίες για να τα, όσο πιο απλά γίνεται, για να τα εφαρμόσει στην καθημερινότητά του, για να έχει υγεία. Σωστό, έτσι. Ο κόσμος το διψάει αυτό. Διψά και είναι καθήκον και δικό μας και δικό σας σίγουρα να μεταφέρουμε αυτές τις πληροφορίες στον κόσμο. Εμείς, σαν κίνημα ζωής, είμαι εδώ εκπροσωπώντας το κίνημα ζωής Κύπρου, έχουμε σαν στόχο ακριβώς την ενημέρωση. Είναι, το κίνημα ζωής είναι μια καθαρά εθελοντική μη κερδοσκοπική οργάνωση που ο σκοπός της είναι να δώσει πληροφορίες στον κόσμο σε θέματα υγείας, διατροφής και ενέργειας. Αυτή η εκδήλωση με συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, το οποίο ευχαριστούμε, και τον κύριο Σόζο πρωτίστως, γίνεται ακριβώς για το θέμα της διατροφής, έτσι, είναι το κομμάτι της διατροφής. Άλιστα. Που έχουμε πολλά να πούμε φυσικά. Ωραία, θα τα πούμε, θα είμαστε εδώ πρώτο Θεός μέχρι και τις 2, παρόλο που προγραμμάτισα κάτι από τη 1:30 και μετά. Εν τούτης θεωρώ ότι αν και εφόσον οι ακροατές μας και ο λόγος είναι πάντοτε δικός τους, θα παίρνουν και θα ρωτούν πράγματα, δεν γίνεται. Αφού είστε εδώ, θα πρέπει να σας δώσουμε όλο τον χρόνο. Θέλω να ακούσουμε τον πρώτο μας ακροατή. Χρειαζόμαστε όμως, Άκη, ακόμα ένα ζευγάρι ακουστικά. Αν έχεις την καλοσύνη να τα δώσεις τα δικά σου, και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Να ακούσουμε τον πρώτο μας ακροατή. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Δίκη, δεν ακούσα την ιδιότητα του γιατρού. Βεβαίως, θα την ξαναπούμε ούτως ή άλλως. Παθολόγος τι είναι? Ο δόκτωρ Γεώργιος Κατσόνης είναι ομοιοπαθητικός γιατρός και συντονιστής της εθελοντικής ομάδας Κίνημα Ζωής Κύπρου. Κύριε Κατσόνη, γεια σας. Γεια σας. Εμείς ο κόσμος ευαισθητοποιηθήκαμε. Τα κράτη τι κάνουν? εμείς ο απλός ο κόσμος εστραφήκαμε πίσω στην υγιεινή διατροφή, όσο μπορούμε και όσο περνά από το χέρι μας. Τα κράτη τι κάνουν? Το λάθος είναι τα κράτη που το έκαναν και πληρώνει την ο απλός ο κόσμος. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελένη. Θέλετε να γίνω πιο... Όχι, έχουμε αντιληφθεί, έχουμε αντιληφθεί. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, γεια σας. Καλή συνέχεια, γεια. Λοιπόν, πάντα μπαίνει αυτό το θέμα του...
τι κάνουν τα κράτη, τι κάνουν οι κυβερνήσεις, τι κάνουν τα οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα. Mm-hmm. Αλλά εγώ δεν θέλω να σταθώ αρνητικά σήμερα, θέλω να σταθώ θετικά. Mm-hmm. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους και εμείς πρέπει να κάνουμε τη δική μας δουλειά. Mm-hmm. Αυτοί προσπαθούν προς ένα στόχο, ένα δρόμο. Εμείς ακολουθούμε τον αντίθετο δρόμο και κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Μάλιστα. Μέσα από τις δράσεις, μέσα από με την αντίδραση και δράση του κόσμου και την αντίσταση του κόσμου, τα πράγματα θα πάνε καλύτερα και αυτοί που προγραμματίζουν άλλα πράγματα δεν θα τα καταφέρουν. Έτσι, δεν είναι, θα έρθει από αλλού η πίεση. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάποιες αρνητικές δυνάμεις δεν τα καταφέρνουν. Έτσι. Άρα και τώρα πρέπει να παλέψουμε ώστε να μην τα καταφέρουν. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω επίσης να τονίσω και να το σημειώσουμε αυτό, ότι όπως είπατε και εσείς, κύριε Σόζο, θα δίνονται δωρεάν βιολογικοί σπόροι για τη δημιουργία λαχανόκηπου στο μπαλκόνι στην αυλή με στόχο την ενίσχυση της διατροφικής αυτάρκειας. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο, ότι θα γίνονται ταυτόχρονα βιωματικές δράσεις και παρουσιάσεις, έτσι, το Σάββατο, μαζί με δωρεάν παροχή βιολογικών βοτάνων. Ναι. Ωραία. Ακούμε. Για τα περαιτέρω. Να συνεχίσουμε με το δεύτερο μέρος. Mm-hmm. Ταυτόχρονες βιωματικές δράσεις και παρουσιάσεις. Θα έχουμε μία δράση όσον αφορά την προετοιμασία του εδάφους και το φύτωμα σπόρων. Μπορεί να ακούεται πολύ απλό και όμως ο κόσμος έχει τόσο πολύ αποστασιοποιηθεί από το απλό φύτημα, μία δράση την οποία ίσως να μεγαλώσαν οι παλαιότεροι και να την κάνουν, που μιλούσα με μία συνάδελφο πάνω στο θέμα των σπόρων και μου λέει δεν ξέρω πώς να φυτέψω. Μα η γενιά μας το 40, πού ξέρει από σπόρους και από φυτομετά, αφού μεγαλώσαμε μέσα στις πόλεις. Γι' αυτό πρέπει να πάμε πίσω, στα βασικά και να εξηγήσουμε την προετοιμασία εδάφους και το φύτεμα σπόρων. Ναι, ξέρετε την έκπληξη που ένιωθα, διότι κάνοντας αυτές τις εκπομπές μαθαίνω και διάφορα και τα εφαρμόζω και στο σπίτι. Εγώ αγόραζα κάτι, τα οργανικά, τα απόβλητα, δηλαδή λίγες, ό,τι μου έμενε από τα λίγα λαχανικά, τα έριχνα παραδείγματος χάρη τους σπόρους στην αυλή. Δεν φύτρωνε τίποτε. Και εγώ διερωτήθηκα τι κάνω λάθος, αφού ήταν υβρίδια. Και εγώ περίμενα να βλαστήσουν. Εγώ ήμουν με την ιδέα ότι αυτούς τους σπόρους μόλις τους ρίξεις θα βλαστήσουν. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ακριβώς. Είναι πολύ διαφορετικά. Εννοείς ήταν οργανικά προϊόντα. Ναι, οργανικά. Ναι. Ντομάτες, ό,τι έμεινε από ντομάτες, ό,τι έμεινε από πιπεριές. Εγώ περίμενα ρίχνοντας τους σπόρους να βλαστήσει κάτι στην αυλή. Τίποτα δεν γινόταν. Ενώ ήταν από βιολογική καλλιέργεια, αν τούτες δεν βλαστούσε. Τίποτα. Είναι αυτό που θα αναπτύξω στην εμπειρία μου και να δούμε τις διαφορές. Μάλιστα. Άρα, προετοιμασία εδάφους και φύτεμα σπόρων των παραδοσιακών εκείνων που βλαστούν. Ακριβώς. Ακριβώς. Επίσης να αναφέρουμε ότι πέρσι που είχαμε δώσει παραδοσιακούς σπόρους, τα άτομα τα οποία τα φυτέψαν ήρθαν πίσω πάρα πολύ ενθουσιασμένοι. Τόσο με την ανάπτυξη των φυτών, όσο και με την παραγωγή τους. Μάλιστα. Συνεχίζουμε με την παρασκευή των τσακιστών ελιών. Είναι ακόμα μια παραδοσιακή δράση η οποία ήταν μέσα στην καθημερινότητα της Κύπρου πριν 40 χρόνια και τώρα, τώρα δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλά δέντρα με ελιές και μένουν οι ελιές αναξιοποιήτες μεσούζεις της οικονομικής κρίσης. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε με αυτή την εκδήλωση είναι να εθαρρύνουμε, να δυναμώσουμε τον κόσμο, να αντλήσει δύναμη από την παράδοση, από την πραγματική μας ταυτότητα και να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις σύγχρονες προκλήσεις. Mm-hmm. Συνεχίζουμε με την κομποστοποίηση. Γιατρέ, θέλεις να αναφέρεις για την κομποστοποίηση? Ναι, στην κομποστοποίηση θα είναι ένα έτσι απλό βιωματικό εργαστήριο που θα δείξουμε πώς μπορούμε να αξιοποιούμε ακριβώς τα υπολείμματα, mm-hmm. είτε της κουζίνας είτε τα φύλλα που μαζεύονται στον κήπο, τα κλαδέματα, γιατί με απλές συσκευές που δεν είναι και ιδιαίτερα ακριβές μπορούμε να αλέθουμε τουλάχιστον τα μικρά κλαδιά και να τα κάνουμε μικρότερα κομμάτια, τα οποία βάζοντας τα σε σωρούς. Υπάρχει μια διαδικασία που θα την δείξουμε ώστε αυτά όλα τα υλικά του κήπου, τα κλαδέματα, τα χόρτα, τα φύλλα κλπ. Να γίνονται στο τέλος λίπασμα, κόπρι, βιολογικό που θα το βάλουμε στις γλάστρες μας ή στον κήπο μας. Ωραία. Λοιπόν, παρακάτω.
Έχετε και Παρασκευή Παλουζέζη, Βανίας και Χαρουπόμελου. Μάλιστα, θα είναι μια από τις, κάποιες από τις δράσεις μας συμπεριλαμβάνουν αυτά τις παραδοσιακές δράσεις όπου το κοινό θα μπορέσει να δει πώς παρασκευάζονται ο Παλουζέζη, η Βανία και το Χαρουπόμελο. Γνωρίζουμε ότι ήταν μέσα στην καθημερινότητα στην Κύπρο και πάλι ακόμα είναι και ένας από τους λόγους πιστεύω που μένουν αναξιοποιείται αρκετά από τα δέντρα χαρουπιών, διότι ο κόσμος δεν ξέρει και τι καλά να κάνει με αυτά. Ακριβώς. Πόσο ωφέλιμα είναι τα τεράτσια, πόσο ωφέλιμα είναι τα χαρούπια και εμείς υπνώτουμε το 2017, ενώ παλιά ήταν χρυσάφι, φαντάζομαι, γιατρέ. Μα ήδη ανακάπτει αυτό, γιατί το Πανεπιστήμιο Κύπρου αποφάσισε να φυτέψει χιλιάδες χαρουπιές και είναι πολύ ενθαρρυντικό. Έτσι είναι. Γυρίζουμε πίσω για να πάμε μπροστά. Έτσι. Επιβεβαιώνεται άλλη μια φορά. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ακροατή. Πριν προχωρήσουμε στο υπόλοιπο πρόγραμμα, θέλω να τον ακούσουμε. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Μπήκε, ελπίζω να μην γίνουμε κουραστικοί. Εγώ θέλω να πω στους κυρίους στα θέματα που λέτε αναξιοποίητα. Η μητέρα μου είναι 80 χρονών και μέχρι τώρα πηγαίνει και μαζεύει ελιές να βγάλει το λάδι της και των παιδιών της σε χώρους που έχουν άλλοι ελιές. Δηλαδή μέσω των πανεπιστημίων. Γιατί δεν έρχεται τούτη αγάπη πάλι να προσεγγίσουμε τα παιδιά, να αναλάβουν κάποιοι φορείς, να κάπως να ενοικιάσουν τούτα τα πράγματα, δηλαδή τις ελιές, τις χαρουπιές, ό,τι έχουμε παραγωγή. Και ξέρετε πως η αγάπη οικογενειακή υπάρχει. Εμείς που ζήσαμε τούτα τα πράγματα, πήγαινε ολόκληρη οικογένεια, μιλούμε όλη οικογένεια μία, δηλαδή όλων, σχεδόν όλων το σόι, όλων το σόι. Και να πάει σβίκι μου και να πλώσεις κάτω από την ελιά όταν τελειώσει τα πλουμί σου, το σταφύλι σου, τις ελιές σου, τις ακιστές. Δηλαδή παίρνουμε πολλά καλά ωφέλη, και μόνο ότι ψυχοσωματικά είναι να μαζέψουμε και τα χαρούπια και τις ελιές. Δηλαδή από τα σχολεία, από τα πανεπιστήμια να μαζέψουμε την νεολαία να ζήσει, να αναβιώσει, και έχει και το δικαίωμα να πάρει και ο κασετόφωνο της να τραγουδήσει. Έτσι έβγαιναν και τα τσατιστά, και έτσι έβγαιναν και τα τραγούδια από τα βιωματικά. Ολόκληρη φιλοσοφία που μας την εδώ κάνει η πρόγονη μας, η αμόρφωτη του τα πράγματα. Ευχαριστώ, γεια σας. Και εμείς, Ελένη, οι οποίοι είχαν σοφία. Ναι, πολύ σωστά τα έχει θέσει η ακροάτρια και συμφωνούμε μαζί της. Είναι μέσα στις σκέψεις και του κινήματος ζωής να βοηθήσει να γίνει ένας κρίκος, ένας σύνδεσμος ανάμεσα σε ανθρώπους που έχουν χωράφια ή ελιές και σε ανθρώπους που θέλουν να αξιοποιήσουν, να νοικιάσουν, να δουλέψουν πάνω σε αυτά. Είναι μέσα στα πλάνα μας να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Μα δίπλα σας είναι και το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο που αυτού δεικνύει ότι εμπλέκεται πλέον και παίρνει μια άλλη διάσταση το θέμα. Βεβαίως, έτσι. Βεβαίως, έχουμε μια αναγκαστή συνεργασία με το κίνημα ζωής και πράγματι αυτή η συνεργασία χαρακτηρίζεται από συνέργεια. Δηλαδή το αποτέλεσμα το συνολικό είναι πολύ μεγαλύτερο να πω ότι αν προσπαθούσε ο καθένας από μόνος του. Ισχύς εν τη ενώση. Έτσι. Να περάσουμε στα υπόλοιπα μας θέματα. Βέβαια. Πάμε στον ηλιακό φούρνο και στην παρασκευή ψωμιού. Έχουμε μια πατέντα κυπριακή τροποντινά, είναι μια εφεύρεση εδώ στην Κύπρο όπου θα παρουσιαστεί και μάλιστα θα, επειδή αναμένουμε ότι ο καιρός να είναι καλός, αναμένουμε ότι θα ψήσουμε και ψωμί επί τόπου με το ηλιακό φούρνο. Βασικά ο στόχος, τι θα θέλαμε να κερδίσουμε από αυτόν, είναι να δείξουμε πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε το όλο θέμα της αυτάρκειας πέραν από τη διατροφή και στο θέμα της ενέργειας και μια γενικότερη οικολογική προσέγγιση, ούτως ώστε ο κόσμος να μπορεί να είναι αυτάρκης γενικότερα όσον αφορά την ποιότητα ζωής του στην Κύπρο. Ναι, λοιπόν, Παρασκευή μετά ενεργών μικροοργανισμών. Μάλιστα. Δηλαδή, γιατρέ, οι ενεργοί μικροοργανισμοί είναι μια ανακάλυψη ενός Ιαπωνέζου επιστήμονα εδώ και αρκετά χρόνια. Είναι ένας συνδυασμός αερόβιων και αναερόβιων μικροοργανισμών, οι οποίοι έχουν την ικανότητα να εμπλουτίσουν πάρα πολύ σημαντικά το έδαφος, να παίξουν ρόλο επίσης στην καθαριότητα του σπιτιού, σε πολλές άλλες χρήσεις. Και θα μας γίνει μια παρουσίαση από ένα ζευγάρι
η Ροδούλα και ο Γιώργος από το Πολέμη της Πάφου που ασχολούνται με τους ενεργούς μικροοργανισμούς. Ωραία, λοιπόν. Και θέλουμε αυτό να το περάσουμε στους γεωργούς, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία, λοιπόν, να πάρουμε τον επόμενο μας ακροατή. Γεια σας. Ναι. Να τον ακούσουμε. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Χαιρετίζω τους καλεσμένους και αυτό που οργανώνεται τώρα. Είναι πολύ ενθουσιασμένοι και yes. θέλω πολύ να το παρακολουθήσω. Και θέλω να μας πείτε τι προϋποθέσεις χρειάζονται για να λάβουμε μέρος mm-hmm. σε αυτήν την ωραία εκδήλωση. Επίσης, είμαι παιδί γεωργού, μεγάλωσα μέσα στα χωράφια, με τα οικολογικά χωράφια που ήταν στους πατεράδες μας και στους παππούδες μας. Mm-hmm. Μεγάλωσα σε σχολείο που είχαμε πάντα λαχανόκηπον και ανθόκηπο. Και τα φυτέρπαμε εμείς ήδη και βλέπαμε όλη αυτή την. Που είναι ένα φοβερά ευεργετικό πράγμα για τα παιδιά να βλέπουν αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Για την ψυχική τους αυτή, για τη γνώση τους, για τη ζωή, για όλα. Είναι εξαιρετικά. Τώρα, γιατί τα έχουν παρατήσει αυτά στα σχολεία, δεν ξέρω. Ενώ έχουν και χώρους δηλαδή να τα κάνουν αυτά τα πράγματα. Mm-hmm. Το, λοιπόν, χαιρετώ και θέλω να λάβω μέρος και παρακαλώ, πες μου παραπάνω. Θα δώσουμε τις λεπτομέρειες, βεβαίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό υπόλοιπο. Καλό υπόλοιπο. Πριν ωραία. Προχωρήσουμε, να πούμε ακριβώς πώς κάποιος μπορεί να παρευρεθεί στην ημερίδα και μετά να παρακολουθήσει και τις επόμενες δράσεις, έτσι. Βεβαίως. Η εκδήλωση είναι ανοιχτή προς όλους. Στο Ανατοπανκύπριο δεν υπάρχει καμία προϋπόθεση. Είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Ελεύθερη είσοδος. Υπάρχει μπόλικος χώρος στο πολιτιστικό κέντρο του Ευρωπαϊκού Ελπίζω. Πανεπιστημίου. Θα κατακλειστείτε, σας το λέω. Και πραγματικά. 500 άτομα η χωρητικότητα. Εθαρρύνουμε. Θα τα ξαναπούμε, γιατρέ. Εθαρρύνουμε πραγματικά. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα, ναι. Όλων των κοινών, όλους τους ενδιαφερομένους να έρθουν και να μάθουν περισσότερα πράγματα στο θέμα της διατροφικής αυτάρκειας. Ναι. Πες που είναι το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο. Το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, να αναφέρω ότι είναι κοντά στο μετόχιν του κύκου στη Λευκοσία. Mm-hmm. Η οδός είναι Διογένους 6. Είναι ακριβώς απέναντι. Ακριβώς απέναντι είναι. Οπότε είναι, πολύ, είναι σημείο αναφορά στο μετόχιν του κύκου. Και πραγματικά εθαρρύνουμε όλους τους ακροατές να έρθουν στην εκδήλωσή μας χωρίς οποιαδήποτε χρέωση. Δεν υπάρχει είναι καμία δωρεάν. Χρέωση, είναι δωρεάν. Λοιπόν, όλα αυτά μπορούν να τα παρακολουθήσουν όπως είπαμε. Και να φάνε και παλουζέν και το χαρουπόμελον εκεί. Και Παρασκευή Εθέριων Ελαιών να πούμε ότι θα γίνεται στο χώρο. Καθώς επίσης και δωρεάν παροχή βιολογικών βοτάνων για τσάι και το φαγητό. Ναι, θα δώσουμε φαγελάκια με βότανα βιολογικά. Ξέρετε ποιο είναι το πιο σημαντικό από όλα? Εγώ θεωρώ ότι είναι εκεί μαζεμένα όλα αυτά. Τα όμορφα, τα ενδιαφέροντα, τα σπουδαία. Τα οποία εμείς ανατρέχουμε. Ευτυχώς τώρα που υπάρχει και το διαδίκτυο και μπορούμε με μία μηχανή αναζήτησης να ανατρέξουμε ανά πάσα στιγμή. Εν πρώτης. Εν δευτέρης, παρέχονται όλα αυτά και για κάποιους οι οποίοι δεν έχουν την ευχέρεια να χρησιμοποιήσουν το διαδίκτυο. Ναι. Και είναι πολύ διαφορετικό να πας σε ένα χώρο και να έχεις αυτή την διάδραση παρά να τα παρακολουθείς και να τα προσπαθήσεις και κάπου να κάνεις λάθος και να μην βρίσκεται και κάποιος ο οποίος να σου τα εξηγήσει εκεί όμορφα, λιανά, λιτά και απέριτα μπροστά σου. Σίγουρα υπάρχουν. Μπράβο σας που το κάνετε. Χιλιάδες άνθρωποι κάποιες ηλικίες που δωρεάν. Δεν μπορούν να μπουν στο διαδίκτυο. Μπράβο που γίνονται όλα αυτά δωρεάν. Ναι, ο κόσμος τα έχει ανάγκη πραγματικά να ακούσει καλές, έγκυρες, αξιόπιστες πληροφορίες. Mm-hmm. Ναι, ναι. Πρέπει να αναφέρω ότι σαν πανεπιστήμιο, το Ευρωπαϊκό mm-hmm. Πανεπιστήμιο, οφείλουμε να έχουμε αυτή την κοινωνική προσφορά. Mm-hmm. Είναι μέρος του ρόλου ενός εκπαιδευτικού ιδρύματος και μέσα σε αυτά τα πλαίσια γίνεται αυτή η συνδιοργάνωση μαζί με το κίνημα ζωής. Ωραία. Λοιπόν, επειδή τώρα δεν προλαβαίνουμε σχεδόν τίποτε, θα βάλουμε μια άνω τελεία. Μόνο ένα ερώτημα τώρα να υποβάλω. Μετά, φίλες και φίλοι, στο 77-77-1085, αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων, θα ανοίξουμε τηλεφωνικές γραμμές. Μέχρι και τις 2 θα είμαστε μαζί. Μαζί με τον γιατρό, τον δόκτορα Γιώργιο Κατσόνη. Είναι ομοιοπαθητικός γιατρός και συντονιστής της εθελοντικής ομάδας Κίνημα Ζωής Κύπρου. Και τον κύριο Νίκο Σόζο, ο οποίος είναι συντονιστής της συγκεκριμένης εκδήλωσης και εκπαιδευτής κοινωνικής εργασίας στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Θα ανοίξουμε τηλεφωνικές γραμμές, θα απαντήσουμε σε ερωτήματα. Θέλω να εστιαστώ σε αυτό που θα μιλήσετε, γιατρέ. Υγεία με λαχανικά από παραδοσιακούς σπόρους. Πριν όμως αφήσουμε το θέμα μετέωρο, επειδή ο συνάδελφος Άκης Φαρμακαλίδης, ο οποίος είναι υπεύθυνος εδώ και για τον ήχο,
Και επειδή είναι ο μαΐστρος και μου δείχνει κάποια δευτερόλεπτα πάνω, κάτω, δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, για να μην αφήσουμε τίποτε μετέωρο, απλώς να ακούσουμε τον ακροατή μας. Έχουμε χρόνο ή όχι? Δεν έχουμε χρόνο. Απολογούμε. Έχουμε δύο διαφημιστικά μηνύματα. Αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων, στο 77-77-1085, φίλες και φίλοι, υπομονή, γιατί έχουμε μόνο μία τηλεφωνική γραμμή. Θα την ανοίξουμε και θα δεχτούμε τα δικά σας ερωτήματα. 1:42 λεπτά η ώρα, φίλες και φίλοι. Πάμε να αρχίσουμε χωρίς να χάνουμε άλλο χρόνο. Εδώ, ζωντανά, στην εκπομπή Γυρνάμε Σελίδα, ο κύριος Νίκος Σόζος, ο οποίος είναι ο συντονιστής της εκδήλωσης Εκπαιδευτής Κοινωνικής Εργασίας στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Είναι για αυτή την ημερίδα που γίνεται με θέμα επιστροφή στη διατροφική αυτάρκεια το Σάββατο, αυτό το Σάββατο στις 10 το πρωί μέχρι και τις 2:30. Είναι στο πολιτιστικό κέντρο του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου με υπότιτλο «Γυρίζουμε πίσω για να πάμε μπροστά» και είναι δωρεάν, φίλες και φίλοι. Επίσης, εκτός από τις ομιλίες, είπαμε ότι θα υπάρχουν και ταυτόχρονες βιωματικές δράσεις και παρουσιάσεις και δωρεάν παροχή βιολογικών βοτάνων. Στο 77-77-1085 τα δικά σας ερωτήματα μέχρι και τις 2. Γιατρές, συζητούσαμε έξω και διάφορα θέματα. Ναι. Οπότε σας ακούμε εκεί που θέλετε να επικεντρωθείτε, σε αυτό το τέταρτο το οποίο μας απομένει. Κοίταξε, θα, και στην εκδήλωση, αλλά ίσως είναι καλά και τώρα, να προσπαθήσουμε να πούμε τη διαφορά ανάμεσα σε ένα φυτό που είναι υβρίδιο και σε ένα φυτό που είναι από παραδοσιακό σπόρο και ποια είναι η διαφορά τους όσον αφορά τη θρεπτική τους αξία. Ναι. Δύο λόγια να πούμε. Το φυτό που προκύπτει από ένα, που βλασταίνει αβλαστά από ένα παραδοσιακό σπόρο, το καταλαβαίνουμε όλοι, έτσι. Αν φυτέψεις το λουβίν το κυπριακό, θα βλαστίζει και θα σου δώσει ένα φυτό που θα παράξει λουβίν κυπριακό, που θα μπορείς να το ξαναφυτέψεις του χρόνου και να σου ξαναδώσει πάλι τον ίδιο καρπό και ούτω καθεξής. Και αυτό είναι μια διαδικασία που προχωρά εδώ και χιλιετίες. Έτσι επιβίωσε το ανθρώπινο είδος πάνω στη γη. Και όπως είπε και μια ακροάτρια μας προηγουμένως, οι παππούδες, οι γονείς της, νομίζω είπε, έκαναν ακριβώς μια οικολογική, μια φυσική καλλιέργεια. Δεν χρησιμοποιούσαν φάρμακα και λοιπάσματα και όλα αυτά και δούλευαν με παραδοσιακό σπόρο. Δηλαδή αυτό που λέμε να πάμε πίσω για να πάμε μπροστά είναι πραγματικότητα. Ναι. Πριν από 100 χρόνια μόνο φυσικές καλλιέργειες υπήρχαν με παραδοσιακούς σπόρους. Δεν υπήρχαν υβρίδια κλπ. Το υβρίδιο, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι το φυτό που αγοράζουμε από τα φυτόρια και το φυτεύουμε, το οποίο όμως είναι ένα, δεν είναι μεταλλαγμένο. Είναι στυρό, έτσι. Τι είναι? Δεν είναι μεταλλαγμένο, είναι ένας σπόρος ο οποίος προκύπτει από επανειλημμένες γονιμοποιήσεις και επανειλημμένες διασταυρώσεις, ούτως ώστε αυτοί που κάνουν αυτή τη διασταύρωση και τη γονιμοποίηση να πετύχουν κάποια καλύτερα χαρακτηριστικά του φυτού που θα προκύψει. Δηλαδή, για να το πούμε απλά, να προκύψει ένα φυτό που θα κάνει ντομάτες, ας πούμε, στρογγυλές, να έχουν ένα ορισμένο σχήμα και να μην χαλούν εύκολα, να είναι ομοιόμορφες κλπ. Μέσα όμως να έχουν μια ομοιομορφία και να είναι εμπορεύσιμα, με λίγα λόγια. Μέσα όμως από αυτή την προσπάθεια να παραχθούν καρποί εμπορεύσιμοι, έχει χαθεί η ποιότητα. Αυτό που εμείς οι παλιότεροι λέμε, χάθηκε το άρωμα, η γεύση. Ναι. Δεν έχουμε το πομιλόρι το παλιό που μύριζε. Είναι με το αλφα το στερητικό. Είναι όλα άνω στον άγευστο. Με το αλφα το στερητικό, πολύ σωστά τα λες. Και το πολύ σημαντικό είναι ότι φυτεύοντας αυτά τα υβρίδια, όταν θα μας δώσουν φυσικά καρπό, αλλά αν πάρουμε από αυτό τον καρπό σπόρο και το φυτέψουμε την επόμενη χρονιά, δεν θα βλαστήσει ή θα βλαστήσει ένα φυτό που δεν θα δώσει ουσιαστική παραγωγή. Γενικά πρέπει κάθε χρόνο να αγοράζουμε αυτά τα υβρίδια. Μάλιστα. Άρα είμαστε δέσμοι εν ολίγης. Γινόμαστε δέσμοι ακριβώς και κάποιοι θέλουν ακριβώς να είμαστε δέσμοι. Θα μου πεις, τα φυτόρια θα χάσουν τη δουλειά τους, δεν θα πουλούν αυτά τα φυτά? Τα υβρίδια έχουν μια τεράστια... Παραδοσιακή σπορή. Τα φυτόρια έχουν μια τεράστια πρόκληση μπροστά του να δώσουν στον κόσμο φυτά από παραδοσιακούς σπόρους. Μάλιστα. Και λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο προφανώς δεν θα μπορούν όλοι να μαζεύουν σπόρο, άρα τα φυτόρια θα έχουν δουλειά πάλι. Να ακούσουμε τον ακροατή μας για να μην περιμένει και στη συνέχεια θα ήθελα να τον ρωτήσω κάτι, γιατρέ. Γεια σας. Γεια σας. Όχι. Λίγη υπομονή. Με συγχωρείτε, φίλες και φίλοι, έχουμε μόνο μία τηλεφωνική γραμμή, οπότε θα πρέπει να κάνετε υπομονή επί του συγκεκριμένου. Λοιπόν, και το άλλο που θέλω να πω είναι όσον αφορά τη θρεπτική αξία
των καρπών που προκύπτουν από υβρίδια και των καρπών που προκύπτουν από την από τους παραδοσιακούς μας σπόρους. Mm-hmm. Και εγώ δεν μπορούσα να το κατανοήσω μέχρι πρόσφατα αυτό, και τώρα μελετώντας για αυτή την ομιλία που θα κάνω το έχω αντιληφθεί, το γιατί αυτά τα δικά μας τα παραδοσιακά έχουν γεύση, έχουν άρωμα, έχουν και θρεπτική αξία. Ο λόγος είναι ότι αυτά τα υβρίδια που έχουν υποστεί επανειλημμένες γονιμοποιήσεις και πολλαπλασιασμούς για να έχουν, να είναι εμπορεύσιμα, ναι, έχουν το χαρακτηριστικό ότι αναπτύσσονται πολύ γρήγορα. Δηλαδή αναπτύσσονται πολύ γρήγορα και δίνουν και περισσότερους καρπούς. Είναι ένας από τους στόχους, να είναι εμπορεύσιμα, άρα να έχουν μεγαλύτερη παραγωγή. Όμως, αν μια ντομάτα έπρεπε να δώσει ας πούμε 10 ντομάτες, αν παράξει 30 ντομάτες που αναπτύσσονται και γρήγορα, μεγαλώνει το φυτό γρήγορα, η ντομάτα που μεγαλώνει σε μέγεθος γρήγορα, μάλιστα, τι γίνεται, η ρίζα από κάτω δεν προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει η ρίζα να μαζέψει όλα εκείνα τα θρεπτικά στοιχεία να θρέψει 30 ντομάτες. Προλάβαινε να θρέψει 10. Τώρα τη φτιάξαμε να πρέπει να θρέψει 30. Δεν προλαβαίνει, άρα έχουν έλλειψη θρεπτικών συστατικών αυτές οι ντομάτες, ναι, και γι' αυτό δεν έχουν γεύση, ναι, δεν έχουν άρωμα, ναι, δεν έχουν τίποτε. Μάλιστα. Λοιπόν, 77-77-10-85 φίλες και φίλοι, τα δικά σας ερωτήματα, επιστροφή στη διατροφική αυτάρκεια αυτό το Σάββατο είναι το θέμα της ημερίδας για δεύτερη συνεχή χρονιά στο Πολιτιστικό Κέντρο του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Είναι εδώ στη Λευκωσία, απέναντι ακριβώς από το μετόχι του Κίκου. 10 το πρωί είναι το ραντεβού. Με 12.30 με 2.30 είναι οι ταυτόχρονες βιωματικές δράσεις και παρουσιάσεις και δωρεάν παροχή βιολογικών βοτάνων. Γυρίζουμε πίσω για να πάμε μπροστά. Και θα έρθουν και από την Ελλάδα, όπως μας είπατε προηγουμένως, για να μιλήσουν και να εξηγήσουν έτσι διάφορα επί του συγκεκριμένου θέματος. Και σε όσο θέλετε, κάνουμε την παρέμβαση ή να ρωτήσω κάτι τον γιατρό. Απλώς θα ήθελα να αναφέρω ότι χάρηκα που άκουσα τα σχόλια των ακροατών, mm-hmm, που επιβεβαιώνουν αυτήν την αφύπνιση πάνω στο θέμα. Μία από τις ακροάτριες είχε να αναφέρει ότι, για παράδειγμα, παραδοσιακές δράσεις όπως το μάζεμα των ελιών ή στα μπέλη δεν ήταν απλώς μια εργασία. Υπήρχαν πάρα πολλές κοινωνικές πτυχές πάνω στο θέμα. Ήταν το δέσιμο της οικογένειας, ήταν πάρα πολλά, και το γυρίζουμε, mm-hmm, πίσω για να πάμε μπροστά, εμπεριέχει πάρα πολλά θέματα πέραν της διατροφικής αυτάρκειας. Όντως, ένα πακέτο. Έτσι. Λοιπόν, καλό μεσημέρι. Κύριε Κατσόνη, ναι, ο πατέρας μου είναι εδώ και ακούει και λέει μου, δεν επιτρέπεται πολλά χρόνια να φυτεύεται ο ίδιος χώρος χωρίς να μην αναπνάσει, να σας το πω έτσι όπως, ναι, το λέει. Αγρανάπαυση λέγεται. Εμάς εκατηντήσαν να φυτεύουν συνέχεια και κάτι άλλο πάνω σε αυτό που είπε για το δέσιμο της οικογένειας. Ξέρετε ότι έχει πρώτα ξαδέσκει από την γνωρίζονται. Ευχαριστώ, γεια σας. Και εμείς ευχαριστούμε, Ελένη. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι πολύ σωστό. Σκεφτείτε καλλιέργειες εντατικές. Ποιο τρόφιμο παράγεται εντατικά έτσι στην Κύπρο, στα ίδια χωράφια κάθε χρόνο. Εξαντλείται τελικά το έδαφος, το φορτώνουμε με φάρμακα λιπάσματα για να μπορέσει να αποδώσει, και άρα παίρνουμε μια τροφή τελικά, yeah, που δεν έχει καμιά αξία. Ξέρετε, το επόμενο μου ερώτημα θα ήταν το εξής. Πώς φαίνεται αυτό όλο, δηλαδή το γεγονός ότι δεν παίρνουμε τα συστατικά που θα έπρεπε να παίρνουμε εμείς ως άνθρωποι, mm-hmm, στην υγεία μας. Ναι, πώς μπορούμε να το διαπιστώσουμε αυτό. Αυτό είναι το θέμα της ομιλίας μου ουσιαστικά, mm-hmm, ότι δηλαδή στο τέλος, ακριβώς επειδή τρώμε ντομάτες, τρώμε αγκουράκια, τρώμε όλα αυτά τα λαχανικά, νομίζουμε ότι παίρνουμε, mm-hmm, βιταμίνες, ότι Παινία παίρνουμε αγνοστοιχεία μέταλλα, και στο τέλος αρρωστούμε διότι δεν τα παίρνουμε. Έχουμε έλλειψη διατροφικών στοιχείων. Και στρεφόμαστε στα συμπληρώματα. Με συγχωρείτε που διακόπτω, διότι τώρα κάνουν θράψη τα συμπληρώματα. Κανονικά έπρεπε να πίνουμε εμείς συμπληρώματα αν είχαμε καμιά σωστή μεσογειακή διατροφή έτσι όπως ήταν κάποτε. Συμφωνεί πάντα, και εγώ σαν γιατρός τονίζω ότι το πρώτο είναι η διατροφή. Mm-hmm. Να πάρουμε όμως μια τροφή που να έχει τα στοιχεία μέσα. Από τη στιγμή που δεν την παίρνουμε, στο τέλος υπάρχει ανάγκη για κάποια συμπληρώματα, mm-hmm, ιδίως σε συγκεκριμένες ασθένειες σοβαρές. Δυστυχώς εκεί πρέπει να δώσουμε ψηλές δόσεις κάποιων συμπληρωμάτων, χρειάζεται να πάρουμε συμπληρώματα. Ναι. Αλλά το πρώτο είναι η διατροφή.
αλλά ποια διατροφή στο τέλος. Πρέπει να επανέλθει η διατροφή μας, η παραδοσιακή, τα προϊόντα τα παραδοσιακά από τον παραδοσιακό σπόρο. Mm-hmm. Και μπορούμε σιγά σιγά αυτό να το κατακτήσουμε, να πείσουμε δηλαδή τους καλλιεργητές. Ήδη έχουμε σαν κίνημα ζωής κάποιους ανθρώπους που έχουν χτήματα, χωράφια, είναι και κάποιοι ηλικιωμένοι που μας παραχωρούν mm-hmm. κάποια κομμάτια γης για να φυτεύουμε, και έτσι να παράξουμε σπόρους, να δώσουμε και σε καλλιεργητές αλλά και στον απλό κόσμο. Ωραία. Λοιπόν, γιατί είναι πλούτος η παραδοσιακή σπόρη. Είναι θησαυρός. Είναι θησαυρός, όχι μόνο πλούτος. Να μας πείτε 2-3 πράγματα, έτσι να το επεκτείνουμε ακόμη λίγο, όσον αφορά τις επιπτώσεις στην υγεία, όταν υπάρχει παινία ακριβώς στα όλα αυτά τα χρήσιμα που πρέπει να παίρνουμε μέσω των τροφών. Να το επεκτείνουμε λίγο, ναι. Για παράδειγμα, βιταμίνη C. Ναι. Τι γίνεται στα φυτά αυτά τα υβρίδια. Ναι. Επειδή στο τέλος αναγκάζονται, βλέπουν ότι τα φυτά αυτά δεν παράγουν καρπούς, καλούς εύγευστους κλπ. Ή από ένα σημείο και μετά δεν αποδίδουν όσον πρέπει, τα φορτώνουν με λιπάσματα, φάρμακα, νητρικά κλπ. Στο τέλος το φυτό τοξινώνεται, το ίδιο το φυτό, από νητρικά ιόντα. Για να εξουδετερώσει αυτά τα νητρικά ιόντα, τις ελεύθερες ρίζες, το ίδιο το φυτό για τον εαυτό του, σπαταλά τη δική του βιταμίνη C που θα έπρεπε να την δώσει στον καρπό. Άρα παίρνουμε τελικά έναν καρπό που δεν έχει βιταμίνη C. Άρα κινδυνεύουμε από καρδιοπάθειες, κινδυνεύουμε από καρκίνο, κινδυνεύουμε όσοι είναι ας πούμε διαβητικοί, κινδυνεύουν από τις επιπλοκές του διαβήτη λόγω έλλειψης βιταμίνη C. Βλέπετε πώς είναι ένας κύκλος αυτά τα πράγματα, ένας φαύλος κύκλος, και πώς η υγεία μας κινδυνεύει άμεσα. Γι' αυτό αυξήθηκαν στην εποχή μας όλες αυτές οι αρρώστιες, οι καρδιοπάθειες, η καρκίνη, ο διαβήτης. 10% των Κυπρίων έχουν διαβήτη. Για το διαβήτη ήθελα να κάνουμε ένα ειδικό πρόγραμμα, αν έχετε την καλοσύνη, γιατρέ, να έρθετε έτσι σε ένα άλλο πρόγραμμα. Είχαμε και μια συζήτηση με τον κύριο Χθενά όσον αφορά το χρώμιο, όσον αφορά τη ζάχαρη. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, τουλάχιστον από ό,τι εγώ αντιλαμβάνομαι, είναι πολύπλευρο το θέμα. Δεν είναι, είναι απλώς μια έλλειψη χρωμίου, έτσι. Είναι το χρώμιο είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό στοιχείο, αλλά όπως λέμε και στις διαλέξεις που κάνουμε, είναι θέματα όλα αυτά συνέργειας. Ένα φρούτο που θα φάμε δεν θα έχει μόνο χρώμιο, θα έχει και τη γλυκόζη του, θα έχει μέταλλα, ιχνοστοιχεία, βιταμίνη C, βιταμίνη Ε. Είναι συνδυασμοί, είναι συνέργειες. Έτσι και στο διαβήτη δεν αρκεί μόνο το χρώμιο, χρειάζεται συνδυασμός. Αλλά αυτό και θα το πούμε σε άλλη εκπομή. Φυσικά, η άσπρη ζάχαρη είναι καταστροφή, είναι λευκός θάνατος. Αχ. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Σας ακούμε. Κοιτάξτε, οι γεωργοί, οι κανονικοί, δεν μπορούν να κάνουν αγρανάπαυση, εναλλάσσουν την φύτε, καλλιέργεια. Δηλαδή, τον ένα χρόνο θα φυτέψουν σπανάκι, τον άλλο θα φυτέψουν ντομάτα, ούτως ώστε κάθε φυτό να έχει τα διαφορετικά θρεπτικά συστατικά, ώστε να αποδίδουν και να μην εξαντρείται ας πούμε το υπέδαφος. Μάλιστα. Ναι, και να το εμπλουτίζουν βέβαια κόπρι, εμείς λέμε με φυτικά. Από την κομποστοποίηση. Από την κομποστοποίηση, σωστό. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Γεια σας, γεια σας. 77-77-1085 φίλες και φίλοι. Το ένα είναι η βιταμίνη C. Κάτι άλλο που θεωρείτε εσείς ότι είναι χρήσιμο να πούμε όσον αφορά τις επιπτώσεις από την διατροφή μας τώρα, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα με τις συμβατικές καλλιέργειες και τη φτώχεια που παρουσιάζεται σε ιχνοστοιχεία και μέταλλα τα οποία θα πρέπει να λαμβάνουμε. Βίκυ, είναι οποιαδήποτε ασθένεια σκεφτείς, πέτρα να σηκώσεις κάτι θα βρεις, θα μου πιθανόν να κρύβεται από πίσω η διατροφική μας ανεπάρκεια. Έτσι, απλώς μου ήρθε αυτό το παράδειγμα της βιταμίνης C, αλλά στο τέλος όλα, παθαίνει κάποιος κράμπες, λέμε έπρεπε να παίρνει μαγνήσιο από την τροφή του. Αν όμως το έδαφος είναι εξαντλημένο, δεν έχει μαγνήσιο, πώς θα πάρει μαγνήσιο. Όταν κάνουμε εντατικές καλλιέργειες και εξαντλείται ή καταστρέφεται το έδαφος από τα χημικά φάρμακα, τα φυτοφάρμακα. Και τελικά επίσης τα φυτοφάρμακα περνούν στο νερό.
Το ξυνωνόμαστε από το νερό. Είναι κύκλος. Ένας κύκλος απερίγραπτος. Πρέπει να πάμε πίσω, να καταλάβουμε ότι αυτό που έκαναν οι παππούδες μας ήταν μια φυσική καλλιέργεια. Να πάμε πίσω στη φυσική καλλιέργεια. Θέλω να ακούσουμε τον τελευταίο μας ακροατή και στη συνέχεια θέλω να κλείσουμε με κάτι που θα σας ρωτήσω. Γεια σας. Χαμηλώστε απλώς την ένταση του ραδιοφώνου σας για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα διάλογο και να συνεννοηθούμε. Ναι. Ναι, οκ. Γεια σας. Σας παρακαλώ, ρωτήστε τον καθηγητή πού βρίσκει κανείς αυτούς τους πόλους, τους παλιούς. Μάλιστα, τους παραδοσιακούς. Μάλιστα. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Ακούστε την απάντηση από το ραδιόφωνο. Σας ακούμε, κύριε Σόζο. Ωραία. Πρέπει να αναφέρουμε ότι αυτούς τους παραδοσιακούς σπόρους τους βρίσκει το κίνημα ζωής Κύπρου, το οποίο είναι σε συνεργασία με παραδοσιακούς καλλιεργητές και αυτοί προσφέρθηκαν φιλοκερδώς να δώσουν κάποιους παραδοσιακούς σπόρους για τους σκοπούς της εκδήλωσής μας. Να πούμε βέβαια ότι τους παραδοσιακούς μας σπόρους, θα μας το πει και στην εκδήλωση που θα κάνουμε το Σάββατο ο Άγγελος ο Κυραζής, τους προφυλάσσει και το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών. Να μην το ξεχνούμε, γίνεται και εκεί πολύ σοβαρή δουλειά. Αλλά και φυσικά δεν μπορούν να έχουν μεγάλες ποσότητες ή να χρειάζεται και εκεί να τους δώσουν να καλλιεργηθούν κλπ. Άλλωστε μετά από κάποιο χρονικό διάστημα καταστρέφονται από μόνοι τους. Έτσι, πρέπει να ξαναζωντανεύουν κάθε λίγο οι σπόροι. Ναι, ακριβώς. Και να πούμε ότι όλη η προσπάθεια που κάνουμε είναι δωρεάν, δηλαδή δεν πουλούμε παραδοσιακούς σπόρους, αλλά τους μοιράζουμε δωρεάν. Και στην εκδήλωση που θα κάνουμε το Σάββατο, ο κύριος που μας ρώτησε μπορεί να έρθει στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο μετά τις 10 το πρωί του Σαββάτου και θα υπάρχει και δωρεάν παροχή παραδοσιακών σπόρων. Προς το μεσημέρι θα γίνει αυτό. Όσοι δεν μπορούν να παρευρεθούν, πού μπορούν να πάρουν τηλέφωνο, πού μπορούν να απευθυνθούν. Μπορούν να επικοινωνήσουν στο 22 512 401, 22 512 401, ή να βρουν στο Facebook το κίνημα ζωής και να επικοινωνήσουν μέσω Facebook. Μάλιστα. Και μπορούμε να τους καθοδηγήσουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ κύριε Σόζο, κύριε γιατρέ Κατσόνη. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ραντεβού, είπαμε, επιστροφή στη διατροφική αυτάρκεια αυτό το Σάββατο 11 του μηνός 10 το πρωί στο Πολιτιστικό Κέντρο του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου εδώ στη Λευκοσία. Ό,τι καλό, καλό υπόλοιπο να ευχηθώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βίκυ. Να είσαι καλά. Εμείς θα τα πούμε αύριο, φίλες και φίλοι. Γεια σας.